Presidente, che canite. Segretario generale, direttore della mia segreteria, consigliere diplomatico Stefanini, Di nuovo Presidente. generale Camuccini, responsabile dell'informazione. È appena arrivato a Roma. No, ieri ci siamo arrivati. Da Rimini. Già da ieri? Sì, da Rimini. Είδα με πολύ χαρά τον φίλο πρόεδρο κύριο Παπούλια, διότι μπόρεσα να του εκφράσω έτσι τα αισθήματα που με συνοδεύουν πραγματικά τα τελευταία αυτά χρόνια, αισθήματα φιλίας και αλληλεγγύης για το πρόσωπό του, για τον πρόεδρο κύριο Παπούλια, ο οποίος χρειάστηκε να διανύσει και να υποστεί τεράστιες δοκιμασίες για το λαό του και για την χώρα του και εξακολουθεί και συνεχίζει πράγματι με την Ελλάδα μαζί στο σύνολό της να εξακολουθεί πραγματικά να αγωνίζεται. Όμως πέτυχε και πραγματικά θα ήθελα να το επαναλάβω και σήμερα. Η Ιταλία πραγματικά ανέκαθεν υπήρξε βαθύτατα πεπισμένη για το γεγονός ότι η Ελλάς εκπροσωπεί ένα συστατικό ουσιώδες και θεμελιώδες για τον πολιτισμό και για την ευρωπαϊκή ιστορία και ανήκει πραγματικά αναπόσπαστο τμήμα αυτής, όχι μόνο γεωγραφικά το τρόπο στην Ήπειρό μας, αλλά είναι αναπόσπαστο τμήμα της διαδικασίας ολοκλήρωσης και ενοποίησης της Ευρώπης προς τη δημοκρατία και προς την ειρήνη. Οι κρίσεις που η Ελλάς αναγκάστηκε να αντιμετωπίσει αναμφίβολα λόγω των σφαλμάτων που διέπραξαν η ηθήνουσα πολιτική της τάξη κατά την διαχείριση των δημοσίων οικονομικών της και άλλων πτυχών της οικονομικής πραγματικότητας της χώρας, οδήγησε κατά συνέπεια σε εντάσεις με τους ευρωπαϊκούς θεσμούς, οδήγησε στην ανάγκη να αναζητηθεί στήριξη και αλληλεγγύη και να προσφερθεί διαθεσιμότητα προς θυσίες και επίπονες αλλαγές. Όλα αυτά εμείς τα παρακολουθήσαμε εκ του συνεγγύς. Η Ιταλία συμμετείχε μέσω των κυβερνήτεών της στις προσπάθειες που έγιναν σε επίπεδο Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, καθώς επίσης και σε άλλους θεσμικούς ρόλους της Ευρώπης. Όμως, είμαι θα της απόψεως ως Ιταλία ότι πολλές διακοιμάνσεις και αβεβαιότητες υπήρξαν σε αυτή τη σχέση της Ευρωπαϊκής Ενώσεως έναντι της Ελλάδος. Αυτή η δέσμευση της Ένωσης προς την Ελλάδα και αυτά τα σκαμπανεβάσματα, αυτές οι αβεβαιότητες κατέληξαν πράγματι ώστε να αυξήσουν το κόστος που η Ευρωπαϊκή Ένωση η ίδια θα έπρεπε να καταβάλει, να αντιμετωπίσει για να συνοδεύσει, να στηρίξει την Ελλάδα να βγει από αυτή τη μεγάλη δημοσιονομική κρίση. Κατά δεύτερο λόγο θα ήθελα να πω ότι εδώ και καιρό είμαι θα πεπισμένη για την ανάγκη να τεθεί η λέξη τέλος, να πέσουν οι τίτλοι τέλους σε αυτή την συζήτηση για την παραμονή ή μη της Ελλάδος στην ζώνη του ευρώ και εν τέλει προς στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαι θα ιδιαίτερα χαρούμενη που συμβάλαμε και συνεισφέραμε με θέσεις πρόσφατες που ευχόμεθα πραγματικά ότι έχουν ξεκαθαρίσει την κατάσταση από οποιοδήποτε παρεξήγηση και παρανόηση και από οποιοδήποτε πραγματικά τέτοια κατάσταση. Η Ελλάς είναι ένα απόσπαστο τμήμα της ζώνης του ευρώ, της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Το ευρώ είναι μια κατάκτηση των χωρών μας και των λαών μας και είμεθα αποφασισμένοι
αποφασισμένοι να διαφυλάξουμε αυτό το σημαντικό τμήμα της διαδικασίας ενοποίησης που τείνει να οδηγήσει την Ευρώπη, μια Ευρώπη ενωμένη και δημοκρατική, πρωταγωνίστρια αναμφίβολα στην εποχή της παγκοσμιοποίησης των διεθνών σχέσεων σε πολιτικό και οικονομικό επίπεδο. Κατά συνέπεια κατανοούμε πράγματι ποια είναι η κοινωνική συνέπεια αυτών των προσπαθειών και των θυσιών που οι εκπρόσωποι της Ελλάδος χρειάστηκε να υπογράψουν και να δεσμευθούν και να τηρήσουν. Εγώ ενημερώθηκα, αλλά θα δώσω ευθύς αμέσως το λόγο στο συνομολογό μου με πολύ μεγάλη χαρά και με πολύ μεγάλο αίσθημα αναγνώρισης αυτής της σταθερής θέσης της Ελλάδος μέσω του ανώτατου άρχοντά της στην τήρηση των δεσμεύσεων που υπεγράφησαν με τα ευρωπαϊκά όργανα. Είμαι θαρκεμής της απόψεως ότι θα πρέπει σοβαρά να ληφθεί υπόψη οι κοινωνικές συνέπειες περαιτέρω επιδείνωση των συνθήκων που επιβάλλονται στην Ελλάδα, η οποία θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα και σε επίπεδο χρόνου για την ίδια την Ελλάδα να αντιμετωπίσει επί τα βέλτιστο, αν θέλετε, τα δεινά, και οι αποφάσεις αυτές οι κοινωνικές θα μπορούν να αποβούν πηγές βαρύτατων εντάσεων σε πολιτικό επίπεδο με ζημίες πραγματικά για την ίδια τη δημοκρατία. Αυτό ελπίζω να καταστεί κοινοκτήμα όλων των ευρωπαϊκών κυβερνήσεων και όλων των ευρωπαϊκών θεσμών, και ελπίζομαι ότι το πνεύμα των συμπερασμάτων του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου του τέλους του Ιουνίου και υπό το πνεύμα των θέσεων που ελήφθησαν και των προσανατολισμών της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τραπέζης πραγματικά οδεύομαι προς το στόχο τον κοινό αυτό και προς μια πολιτική που συνάδει και με την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που μου δίνεται σήμερα η ευκαιρία να επισκεφτώ τη Ρώμη και να έχω με τον φίλο πρόεδρο της Ιταλίας, κύριο Ναπολιτάνο, μια χρήσιμη και εκτενή ανταλλαγή απόψεων για διμερή, διεθνή αλλά και ευρωπαϊκά ζητήματα. Είναι δεδομένη η προνομιακή και εγκάρδια σχέση ανάμεσα στην Ελλάδα και την Ιταλία. Μια σχέση διαχρονική που στη σημερινή της έκφραση αναδεικνύει τη σημασία της ευρωπαϊκής αλληλεγγύης, ιδιαίτερα σε περιστάσεις όπως η διεθνής οικονομική και χρηματοπιστωτική κρίση. Ανέφερα στον πρόεδρο κ. Ναπολιτάνο ότι ολοένα και περισσότερο καθίσταται σαφές πως η κρίση της Ευρωζώνης δεν είναι αποτέλεσμα αποκλειστικά κακής δημοσιονομικής διαχείρισης. Οι δημοσιονομικές ανισορροπίες στην ευρωπαϊκή περιφέρεια έχουν βέβαια τις αιγενείς ιδιαιτερότητες τους, αλλά η βασική αιτία της κρίσης είναι συστημική. Απόδειξη ότι επηρεάζει και χώρες χωρίς δημοσιονομικό πρόβλημα. Η πρόσφατη απόφαση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας είναι ένα θετικό βήμα. Όμως αμβλύνει δεν λύνει το ζήτημα. Το πρόβλημα της Ευρωζώνης είναι πρωτίστως πολιτικό και απαιτεί πολιτική λύση. Απαιτεί να ξανασυζητήσουμε την ίδια την αρχιτεκτονική της. Το πώς θα υπερβούμε το γεγονός ότι υπάρχει νομισματική ένωση χωρίς δημοσιονομική και πολιτική ένωση. Η Ελλάδα επιχειρεί μια βία μείωση του δημοσιονομικού ελλείμματος με βαρύ οικονομικό και κοινωνικό κόστος. Η οικονομία βυθίζεται σε ένα φαύλο κύκλο ύφεσης. Η ανεργία προσεγγίζει το απαράδεκτο ποσοστό του 25%, ενώ η ανεργία στους νέους κινείται στο εφιαλτικό 54%. Είναι σαφές ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι. Η ελληνική κοινωνία έχει φτάσει στα όρια της. Είναι ζωτική ανάγκη η απολύτως αναγκαία δημοσιονομική εξυγίανση να συνδυαστεί με δραστική πολιτική ανάπτυξη. Ανέπτυξε επίσης στον πρόεδρο κ. Ναπολιτάνο
ότι για να ορθοποδήσει η ελληνική οικονομία απαιτείται να δοθεί οριστικό τέλος στην αβεβαιότητα σχετικά με την παραμονή της Ελλάδος στην Ευρωζώνη. Μόνο έτσι είναι δυνατόν να ανακτηθεί αναγκαία εμπιστοσύνη για την ελληνική οικονομία και να ανοίξει ο δρόμος για την πραγματοποίηση επενδύσεων. Όσο αναπαράγονται δηλώσεις Ευρωπαίων αξιωματούχων που θέτουν τη θέση της Ελλάδας στην Ευρωζώνη υπό αίρεση, καμία σοβαρή παραγωγική επένδυση δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να υπογραμμίσω και να εκφράσω την εκτίμησή μας για τη θέση συμπαράστασης της πολιτιακής και της πολιτικής ηγεσίας της Ιταλίας προς την Ελλάδα. Σημειώνω μάλιστα ότι εν ώψη των διαδοχικών ευρωπαϊκών προεδριών της Ελλάδος και της Ιταλίας το 2014 προγραμματίζονται ήδη διμερείς διαβουλεύσεις για τον καλύτερο συντονισμό της συνεργασίας μας. Θα ήθελα για μια ακόμη φορά να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο κ. Ναπολιτάνο και να διαβεβαιώσω για τη βούληση της Ελλάδας για πολύπλευρη ανάπτυξη των Έλληνο-Ιταλικών σχέσεων. Σας ευχαριστώ.